Πάμε όμως στο εσωτερικό της χώρας, γιατί έχουμε αρκετά νεότερα για να συζητήσουμε ευθύς αμέσως και να καλωσορίσουμε τον βουλευτή Ηρακλείου με το ΣΥΡΙΖΑ, τον κύριο Σωκράτη Βαρδάκη, ο οποίος είναι κοντά μας. Καλό απόγευμα, καλώς ήρθατε. Καλό απόγευμα, κύριε. Πώς προλαβαίνετε? Γιατί η αλήθεια είναι ότι τις τελευταίες μέρες έχετε βεβαρημένο πρόγραμμα. Προσπάθω και θα έχουμε και το Σαββατοκύριακο, γιατί κατεβαίνει Υπουργός Εργασίας, Υφυπουργός Εργασίας, η αναπληρώτρια Υπουργός, κυρία Αντωνοπούλου, για το πρόγραμμα της αλληλέγγυας οικονομίας, που είναι ένα πολύ σοβαρό θέμα. Να το δούμε το Σαββατοκύριακο. Είναι κουραστικές μέρες, πραγματικά. Έρχεται μετά από πρόσκληση για κάποια εκδήλωση. Δεν γίνεται στα πλαίσια της εξωστρέφειας, της διετίας που συμπληρώνεται. Όχι. Αυτά τα κλείσαμε, εντάξει. Θα κλείσει με την ομιλία του Πρωθυπουργού την Κυριακή στο ΤΑΚ Βοντό, που θα είναι μια αναδρομή στα 2 χρόνια και το τι κάναμε ή το τι δεν κάναμε, πιστεύω, τα 2 τελευταία χρόνια. Έχετε πάντως μια τάση έτσι λίγο να το εορτάζετε κάθε χρόνο, κύριε Βαρδάκη. Δεν νομίζω ότι είναι γιορτή. Νομίζω ότι είναι πράγματα που πρέπει να μαθαίνει, κυρία Ανδρεάκη, ο κόσμος. Γιατί ειλικρινά πάσχουμε. Εγώ νομίζω ότι πάσχουμε στην πληροφόρηση και στην ενημέρωση του κόσμου, και όταν έχει απέναντί σου μέσα ενημέρωσης, και εννοώ τα μέσα ενημέρωση των Αθηνών. Να τα πάλι. Απέναντι. Σας έχω πει ότι οι κακές παρέες σας έχουν πάει σε κακούς δρόμους. Είναι όμως. Κύριε Βαρδάκη. Είναι πραγματικά. Ναι, αλλά από την άλλη υπάρχουν μια σειρά ειδήσεων, όπως ας πούμε και αυτή που αμέσως τώρα θα σας εξιστορήσω. Μιας που από την επιστολή του κυρίου Κουτσακαλώτου αποκαλύπτεται από το Διεθνές Πρακτορείο Bloomberg, που δεν έχει να κάνει με τα ανθρωποφάγα αθηναϊκά μέσα, ότι ο ίδιος παραδέχεται στο Eurogroup ότι το 70% των υλοποιήσεων, των υποσχέσεων και των δεσμεύσεων προς το Eurogroup και προς την Ευρωπαϊκή Ένωση δεν έχουν λάβει χώρα. Προφανώς να εννοεί τα εργασιακά και τα δημοσιονομικά. Τι εννοεί όταν εννοεί για το 70%, γιατί είναι και πολύ μεγάλο το ποσοστό. Όλα τα υπόλοιπα τα έχουμε υλοποιήσει. Ειλικρινά σας λέω, με οποιοδήποτε, είπα και την άλλη φορά, με οποιοδήποτε πολιτικό κόστος. Τηρήσαμε μια συμφωνία την οποία υπογράψαμε και είπαμε ότι ήταν μια έντιμη συμφωνία, με δύσκολα μέτρα, που πραγματικά τα βιώνει στο πετσί του ελληνικός λαός, αλλά με την ελπίδα και την αισιοδοξία ότι θα είναι τα τελευταία μέτρα και ότι αυτά τα μέτρα θα έχουν μια ανταπόκριση όσον αφορά τους 2 δημοσιονομικούς στόχους για να βγούμε από την κρίση το 2018. Πείτε μου λίγο τώρα εσείς τι φρονείτε, γιατί είμαστε λίγο σε μια πολύ ρευστή κατάσταση. Η αξιολόγηση δεν τη βλέπουμε να κλείνει. Θα θέλαμε όλοι να κλείσει. Ο χρόνος περνάει. Ανεπιστρεπτεί κατά πόσο όλοι δηλώνουν. Νομίζω ότι κανείς δεν θέλει να αναβιώσει. Προφανώς και ούτε εσείς ο ίδιος. Το 2015. Η περιγραφή όμως της κατάστασης ομοιάζει κατά πολύ με το 2015. Οι πρωταγωνιστές έχουν αλλάξει λίγο πουκάμισα. Να σας πω μια μεγάλη διαφορά. Το 2015, θυμάστε, κυρία Ανδρεάκη, ότι όλοι από μήνα σε μήνα, από 15μέρο σε 15μέρο, όλοι έλεγαν ότι δεν θα πληρωθούν συντάξεις τον επόμενο μήνα, δεν θα πληρωθούν τα επιδόματα τον επόμενο μήνα, και πράγματι είχαμε μια δυσπραγία τότε και ένα σοβαρό πρόβλημα. Τώρα οι συντάξεις, οι μισθοί πληρώνονται κανονικά, χωρίς να υπάρχει έτσι μια απεσιοδοξία. Το θέμα είναι να μην φτάσουμε πάλι στο αμήν. Κανείς δεν είχε βγει τότε, κυρία Ανδρεάκη, να πει ότι τα δημοσιονομικά της χώρας ήταν σε μια καλή κατάσταση. Τώρα βλέπουμε, και το λέω εγώ, ο βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ, το λέει η Κομισιόν, το λένε οι ευρωπαϊκοί θεσμοί, αυτοί που υπενήσονται ότι λόγω των δημοσιονομικών επιτευγμάτων της χώρας μπορούμε να προχωρήσουμε στην αξιολόγηση. Και έχουμε από την άλλη μεριά το δούνου του. Αυτά είναι τα προβλήματα. Πού έχουμε κολλήσει τώρα, γιατί είστε κυβερνητικός βουλευτής και είναι πολύ χρήσιμο. Κατά τα άλλα, είστε ο πλέον συμπαθής στην Κρητική Περιφέρεια και επικράτη. Αλλά θα πρέπει να σας χρησιμοποιήσουμε για να δούμε λίγο τι γίνεται με την καλή έννοια του όρου. Να σας πω, δεν έχω Πού κολλάει το παιχνίδι? Να σας πω. Καταρχήν, εμείς δεν είμαστε διατεθειμένοι, και το λέω αυτό. Όχι γιατί το λέει ο Σωκράτης ο Βαρδάκης, το λέει η διακυβέρνηση. Δεν είναι κανείς διατεθειμένος από εμάς να πληρώσει την αδυναμία συνεννόησης της Κομισιόν, της Κεντρικής Ευρωπαϊκής Τράπεζας και του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου. Αν θυμάστε, στην προηγούμενη αξιολόγηση, μέχρι το παραπέντε ήταν να μπει πάλι το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο με κάποιες προϋποθέσεις. Τελικά δεν μπήκε. Εμείς συζητήσαμε κάποια στιγμή και το δούνου του να μπει σαν τεχνικό σύμβουλο στο πρόγραμμα. Από την άλλη μεριά, όταν το δούνου του, εννοεί, και το εννοεί, πιστεύω, γιατί έτσι είναι, ότι το ελληνικό χρέος δεν είναι βιώσιμο και απαιτεί τη βιωσιμότητα του ελληνικού χρέους για να μπει στο πρόγραμμα, η Ευρωπαϊκή Ένωση, η Κομισιόν, και αυτή
λέει ότι δεν είναι βιώσιμο, αλλά δεν μπορούν να τα βρουν μεταξύ τους με ποιους όρους θα μπει το δούνου του. Εγώ σας λέω, δεν μπορούμε να μπούμε με τους όρους του δούνου του να κλείσουμε αξιολόγηση. Δεν μπορεί το δούνου του. Γιατί αυτό στιγμή μεταφράζεται σε ένα καινούριο δύσκολο μνημόνιο. 4 δισεκατομμύρια. Αυτό δεν είναι το θέμα μας. Δηλαδή, ότι αυτή η ελληνική κυβέρνηση δεν θέλει να υπογράψει ένα 4ο μνημόνιο. Πολύ σωστά, γιατί δεν το αντέχει ο ελληνικός λαός πλέον. Καλά, ναι, αυτό είναι εκ των ουκάνευ. Είναι δεδομένο, η φοροδοτική ικανότητα του κόσμου έχει τελειώσει, ο κόσμος δεν μπορεί. Εντάξει, μπορεί να έχουν εξομαλυνθεί κάποια πράγματα και σε κάποια εκπομπή εγώ ευχαρίστως να κάτσουμε να κουβεντιάσουμε το τι παραλάβαμε, το τι κάναμε, το τι δεν κάναμε. Μην μου το πείτε το φλαμπουράρι και στο τρίβω τα μάτια μου σε λίγο. Όχι, τα βήματα είναι πολύ σταθερά. Και εγώ μπορώ να σου πω και πράγματα που έπρεπε να κάνουμε και σας τα είπα την άλλη φορά. Ότι πιθανόν να έχω μια αδυναμία στην καθημερινότητα, στην επίλυση προβλημάτων καθημερινότητας του πολίτη που δεν έχουν δημοσιονομικό κόστος. Και εκεί να δηλώσω μια αδυναμία. Όμως, να πάω στην προηγούμενη κουβέντα, γιατί είναι σοβαρό αυτό το θέμα. Ναι. Όταν αυτή τη στιγμή το δούνου του θέλει και άλλα μέτρα. Όταν ο Μοσχοβησί, που δεν είναι ο Βαρδάκης ο Σοκράτης, είναι ο Μοσχοβησί, βγαίνει προχθές και λέει: δεν μπορούμε να απαιτήσουμε άλλα νέα μέτρα από την Ελλάδα. Η Ελλάδα έχει τηρήσει τις υποχρεώσεις του. Τι άλλαξε από χθες μέχρι σήμερα? Τίποτα. Και η Κεντρική Ευρωπαϊκή Τράπεζα υπενήχθηκε ότι η δημοσιονομική προσαρμογή που υπάρχει αυτή τη στιγμή στη χώρα μας δίνει τη δυνατότητα να κλείσουμε την αξιολόγηση, εάν συμφωνήσουμε και στα υπόλοιπα, δηλαδή τα εργασιακά. Αν πάντως αυτή τη στιγμή έρθουν στο Ελληνικό Κοινοβούλιο μέτρα τα οποία είναι όπως αυτά που περιγράφονται, ότι αναμένεται να έρθουν προκειμένου να κλείσει η αξιολόγηση, δεν τη βλέπουμε να κλείνει. Είστε από εκείνους οι οποίοι θα τα ψηφίσουν? Κύριε Ανδρεάκη, δεν είναι τι θα ψηφίσω εγώ, τι θα ψηφίσω. Εμένα με ενδιαφέρει να μάθω τι θα σας πω, είναι αυτό που είπε ο Πρωθυπουργός. Ούτε €1, το είπε ο Πρωθυπουργός. Καλά, ο Πρωθυπουργός έχει πει ότι και άλλα πράγματα που τα είδαμε στην πορεία να τα αναιρεί με την ευρεία ή στενή έννοια του όρου. Δεν σηκώνει ο ελληνικός λαός. Αν μπουν αυτά τα μέτρα στην κουβέντα, θα τα ψηφίσετε? Είναι λίγο λαϊκιστικό, γιατί εγώ είχα δεσμευτεί ότι εάν τα εργασιακά, εάν δεν πάρουμε τις συλλογικές συμβάσεις, τις ελεύθερες συλλογικές διαπραγματεύσεις. Και εδώ είναι ένα μεγάλο κεφάλαιο και ένα μεγάλο ζήτημα που κάποια στιγμή πρέπει να βάλουμε το δάκτυλο υπό τον τύπο των Ελλήνων και το συζητήσουμε. Πώς ήρθαμε εδώ και εμείς τι καλούμαστε να κάνουμε τώρα? Να ανατρέψουμε τις πολιτικές που εφήρμοσαν τα τελευταία 10 χρόνια οι προηγούμενες κυβερνήσεις. Είστε σε δύσκολη θέση. Βέβαια δεν θα τα ψηφίσω, κυρία Ανδρεάκη, εάν δεν πάρουμε τις συλλογικές συμβάσεις εργασίας. Και βέβαια δεν θα τα ψηφίσω. Αλλά νομίζω ότι είναι λίγο λαϊκίστικο αυτή τη στιγμή. Όχι, κοιτάξτε, λαϊκίστικο δεν είναι. Γιατί αυτή τη στιγμή βλέπουμε μια χώρα η οποία παραπέει ανάμεσα στο κλείνει δεν κλείνει μια αξιολόγηση. Όλοι μιλούν πια ξεκάθαρα για ένα 4ο μνημόνιο, όπως και να το ονομάσουμε. Δυσβάσταχτο θα είναι προκειμένου να προχωρήσουμε παρακάτω. Από τη Γερμανία έρχονται ειδήσεις που αφορούν στα Brexit για μία ακόμα φορά, που κανείς δεν θα ήθελε ποτέ να συζητήσει αυτή τη στιγμή. Επομένως, και τα όρια φθήνουν. Δηλαδή, δεν υπάρχει πια αυτή η πολυτέλεια της συζήτησης που υπήρχε προεξαμήνου. Έχουμε φτάσει στο Φεβρουάριο. Εγώ θα σου πω κυρία Ανδρεάκη, και με επίγνωστο τι λέω. Εάν αυτή τη στιγμή η Ευρώπη, και όχι μόνο σε αυτά τα θέματα, αλλά και σε άλλα που μπορεί να συζητήσουν παρακάτω όσον αφορά τις ενέργειες τις τελευταίες της γείτονος χώρας, δεν σταθεί στο ύψος των περιστάσεων, θα έχουμε μεγάλο πρόβλημα. Ήδη πολλές αλλαγές συμβαίνουν όχι μόνο παγκόσμια, αλλά και στην Ευρώπη. Εάν η Ευρώπη θέλει να είναι η Ευρώπη που οραματιζόμαστε, και εμείς σαν ελληνικός λαός, και όχι μια Ευρώπη της Γερμανίας και μόνο, θα έχουμε πρόβλημα. Ναι, αλλά η Ευρώπη είναι εκείνη που αυτή τη στιγμή κρατάει τα αντισταθμιστικά ωφέλη με τη γειτονική χώρα. Διότι αν η Ελλάδα ήταν μόνη τη, κανείς δεν θα μπορούσε να φανταστεί και όταν εχθές τα ίμια. Και όχι μόνο. Αυτό θα σας έλεγα παρακάτω. Πώς θα ήταν η απόφαση για τον 8. Εγώ, κύριε Ανδρεάκη, μπορώ να διακρίνω αυτή τη στιγμή ότι σε ένα σοβαρό περιστατικό, ανεπίτρεπτο περιστατικό, η Ευρώπη δεν έχει πάρει τη θέση που έπρεπε να πάρει ακόμα. Τι εννοείτε? Εννοώ με τις προκλήσεις της Τουρκίας το τελευταίο διήμερο. Με συγχωρείτε. Οι παραβιάσεις αυτές δεν παραβιάζουν τα ελληνικά σύνορα μόνο. Παραβιάζουν τα σύνορα της Ευρώπης. Γιατί η Ελλάδα είναι ευρωπαϊκή χώρα. Και η Ευρώπη αυτή τη στιγμή, αν εξαιρέσετε ένα τηλεφώνημα της Γερμανίδας καγκελαρίου με τον Πρωθυπουργό, δεν έχω δει ακόμα στοιχεία που έμπρακτα θα επιπλήξουν την τουρκική κυβέρνηση. Όσον αφορά αυτό το μεγάλο ατόπιμα που έγινε χθες. Εμάς μας ενδιαφέρει να επιπλήξουν την τουρκική κυβέρνηση ή να προστατεύσουν την ελληνική κυβέρνηση, η οποία ανήκει πρακτικά στην Ευρώπη? Επιπλήττοντας την τουρκική κυβέρνηση, προστατεύει άμεσα την ελληνική. Τι προστατεύει, κυρία Ανδρεάκη? Την ανεξαρτησία μιας χώρας που δεν της την έχει χαρίσει κανείς. Προφανώς. Αυτή τη στιγμή το γεγονός ότι η Ελλάδα ανήκει σε μια Ευρωπαϊκή Ένωση δημιουργεί διαφορετικές νόρμες και ρήτες αντιμετώπισης απέναντι σε μια χώρα η οποία δεν γνωρίζει και δεν αναγνωρίζει κανένα όριο στη συμπεριφορά. Θέλουμε μια Ευρωπαϊκή Ένωση που οραματιζόμαστε χρόνια τώρα. Μια αλληλεγγύη των λαών της Ευρώπης.
να στηρίζουν τους λαούς της Ευρώπης. Και να μην είναι... Εγώ λοιπόν θα προσπαθήσω για μία ακόμα φορά να καταλάβω το τι γίνεται σήμερα, γιατί αυτές τις μέρες είναι λίγο δύσκολες και περίεργες. Σε περίπτωση που δούμε ότι αυτή τη στιγμή, γιατί μέχρι και σήμερα την ώρα αυτή που μιλάμε, 36 λεπτά μετά τις 6, δεν έχει βρεθεί μια λύση υπέρ της αξιολόγησης. Αρχίζει να γίνεται λόγος για σκληρά μέτρα, μέτρα τα οποία θα πρέπει να δούμε τι θα κάνει η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ. Θα τα εφαρμόσει, θα ζητήσει να φτάσουν στο Ελληνικό Κοινοβούλιο, θα ζητήσει από τους βουλευτές της κυβέρνησης να τα στηρίξει, διαφορετικά υπάρχει ο κίνδυνος να πέσει η κυβέρνηση. Αν τεθούν τέτοιου τύπου σενάρια, τι φρονείτε ότι θα συμβεί από πλευράς των συναδέλφων σας, γιατί φαντάζομαι ότι η αντιπολίτευση θα είναι βούτυρο στο ψωμί της. Οι βουλευτές όμως του κυβερνώντος κόμματος πώς λέτε να αντιδράσουν με το ενδεχόμενο ότι ή τα ψηφίζουμε ή εγκαταλείπουμε. Και η αντιπολίτευση πρέπει να παίξει ένα ρόλο πολύ σημαντικό αυτό το διάστημα. Άκουσα μια δήλωση του Βρούτση, Υπουργός Εργασίας χρόνια, τα 2-3 τελευταία χρόνια, επί κυβέρνησης Νέας Δημοκρατίας και ΠΑΣΟΚ. Και άκουσα ότι δεν κλείνει, λέει, η αξιολόγηση γιατί αντιστέκεται η ελληνική κυβέρνηση στις ομαδικές απολύσεις. Ακούστε τώρα, πριν ακριβώς 2 μήνες ο κύριος Μητσοτάκης, ερήμην του λόγου του προφανώς, λέει ότι οι συλλογικές διαπραγματεύσεις είναι ιδεολειψία των βουλευτών του ΣΥΡΙΖΑ. Εάν εσείς κρίνετε ότι με αυτή την τακτική η αντιπολίτευση θα βοηθήσει να κλείσει η αξιολόγηση, θεωρώ ότι είμαστε αλλού. Αφήστε τώρα την αντιπολίτευση και πείτε μου λίγο τι θα γίνει. Σωστά. Αν πει το δίλημμα, το πολύ απλοϊκό και το πολύ λαϊκά, σε αυτά τα εθνικά έχουμε θέματα, κίνδυνο ή να μπει η Ελλάδα στη σφαίρα της λογικής του Brexit, του παραλυρήματος, του οικονομικού, των άδειων ταμείων, ή να ψηφίσουμε τα μέτρα για να πάμε παρακάτω. Κυρία Ανδρεάκη, έχουμε αρκετούς συμμάχους. Πιστεύω ότι διαβάσατε προχθές στη Σύνοδο των 7 ότι έχουμε τη στήριξη Πορτογαλία, Ισπανία, Ιταλία, Γαλλία, Μάλτα, στη Σύνοδο της Λισαβόνας. Όχι, με σαφή ανακοίνωση, διακήρυξη μάλλον, έδωσαν τη στήριξή τους στην ελληνική κυβέρνηση, στον ελληνικό λαό. Οπότε έχουμε πολλούς συμμάχους από εκεί πέρα. Σχετικά με το κλείσιμο της αξιολόγησης. Για το κλείσιμο της αξιολόγησης. Ναι, αλλά με ποια μέτρα. Εγώ πιστεύω γιατί αυτοί δεν είπαν ότι εμείς είμαστε με την Ελλάδα και ας την κλείσουμε χωρίς να συζητάμε για κανένα μέτρο. Και ειδικά αφού η επιστολή Τσακαλώτου λέει ότι το 70% δεν έχουν γίνει. Εγώ πιστεύω δηλαδή, ότι οι ίδιοι παραδεχόμαστε ότι δεν το έχουμε κάνει. Θα σου πω. Εγώ πιστεύω ότι η αξιολόγηση θα κλείσει. Και θα κλείσει γιατί έχουμε αυτό που σας είπα, έχουμε τις δηλώσεις του Μοσκοβισή, έχουμε πρωτογενές πλεόνασμα πλέον. Δώσαμε, είδατε, έχουμε και είδατε μέχρι προχθές έλεγαν ότι η βιωσιμότητα του χρέους, η μη βιωσιμότητα του χρέους, όμως πήραμε τα μέτρα για την ελάμφρυνση του χρέους πριν 2 εβδομάδες. Πιστεύω λοιπόν ότι θα κλείσει. Εάν και εφόσον. Πώς θα κλείσει? Χωρίς νέα μέτρα. Δηλαδή θα κλείσει έτσι απλά. Αδιαπραγμάτευτα. Όλη αυτή η κουβέντα που γίνεται τόσο μήνες, γιατί γίνεται? Αδιαπραγμάτευτα. Δεν σηκώνει ο ελληνικός λαός νέα μέτρα. Άλλο του σηκώνει ο ελληνικός λαός, άλλο θα κάνει η ελληνική κυβέρνηση. Μα δεν έχουν κανένα νόημα και δεν μπορεί να θεσμοθετήσει. Το είπε και ο Μοσκοβισή, κύριε Ανδρεάκη. Δεν μπορεί να θεσμοθετήσει νέα μέτρα μετά την λήξη του προγράμματος το 2018. Δηλαδή να υποδικεύσει τι, να πει τι. Εάν και εφόσον. Ναι, να συμφωνήσουμε στο δημοσιονομικό κόφτη, δημοσιονομική προσαρμογή μετά τον 2018, εάν δεν πιαστούν οι στόχοι. Μα αυτό δεν είναι ένα νέο μνημόνιο? Να το κάνουμε. Όχι. Τι είναι? Γιατί αν δεν το πούμε μνημόνιο και το πούμε κόφτη, η διαλογική είναι. Αυτό αλλά δεν τα ξέρει και ο κόσμος και φταίμε και εμείς που δεν πληροφορούμε σωστά τον κόσμο. Αυτό έχει ψηφιστεί από το 2014. Η δημοσιονομική δεν είναι μόνο για την Ελλάδα, ισχύει σε όλη την Ευρώπη. Όταν δεν πιαστούν οι δημοσιονομικοί. Όμως μόλις πριν από λίγο καιρό. Οι δημοσιονομικοί στόχοι. Όμως σας λέω το εξής. Εάν και εφόσον, θα πάρουμε το ακραίο σενάριο, δεν κλείσει η αξιολόγηση, εμείς θα κάτσουμε ψύχραιμα και με τον τρόπο πιστεύω που χρειάζεται, η κυβέρνηση εννοώ, οι βουλευτές, να πάρουν μια απόφαση στο τι πρέπει να γίνει. Τώρα, θα με ρωτήσετε, άκουσα χθες ένα βουλευτή, ευρωβουλευτή του ΣΥΡΙΖΑ και λέει εκλογές. Να πάμε για εκλογές. Εγώ δεν θα συμφωνούσα να πάμε σε εκλογές, γιατί δεν συμφέρει και δεν σηκώνει ο ελληνικός λαός εκλογές. Άρα πρέπει να δώσουμε με όλες μας τις δυνάμεις να πείσουμε αυτούς που δεν έχουν πιστεί μέχρι σήμερα. Ποιους? Για να κλείσει, εννοώ το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και τη συμπαράσταση της Ευρώπης, να κλείσει αυτή η αξιολόγηση. Γιατί να σας πω, έχουμε. Υπάρχει 9 του Φλεβάρι, υπάρχει 20 του Φλεβάρι, πιστεύω. Και να σας πω και κάτι άλλο. Δεν υπάρχουν λόγοι να μην κλείσει η αξιολόγηση. Ένας που τα βλέπει από μέσα. Δηλαδή, με συγχωρείτε τώρα, οι αγρότες είναι στους δρόμους. Οι ελεύθεροι επαγγελματίες αύριο πάλι στους δρόμους. Τι μέτρα άλλα να πάρεις, από πού να τα πάρεις? Ή αυτό που λέει ο κύριος Μητσοτάκης, ότι εγώ θα μειώσω τους φόρους. Από πού θα τους μειώσω τους φόρους? Κύριε Ανδρεάκη, να ξέρετε ότι το 80% του προϋπολογισμού είναι μισθοί και συντάξεις.
Οι δαπάνες δηλαδή. Είναι μυστικές, εντάξει. Άρα μένει το 20%. Το 20% είναι η παιδεία και η υγεία. Που και εκεί βάλαμε πόρους. Από πού θα τα κόψει ο κύριος Μητσοτάκης για να προφανώς κάνει τις ελαφρύνσεις? το δημόσιο χώρο και άρα, και να σου πω και κάτι άλλο. Επιτρέψτε μου να το πω και αυτό. Εσείς ακούσατε, σαν δημοσιογράφος, μια πολύ καλή δημοσιογράφος, ακούσατε μια διαφορετική πρόταση? Όλα ακούω. Εξαγγελίες και διαγγέλματα, συμφωνίες. Πριν πάμε στα προεκλογικά που το κάθε κόμμα και κάθε παράταξη θα φέρει στο τραπέζι της συζήτησης. Το θέμα είναι να δούμε... τη συμφωνία της αλήθειας? Εμάς μας ενδιαφέρει, αυτοί που κατέστρεψαν τη χώρα, να μάθουμε από έναν κοινοβουλευτικό εκπρόσωπο, από έναν κοινοβουλευτικό βουλευτή, από έναν βουλευτή της κυβέρνησης, τι ακριβώς πρόκειται να γίνει αυτή την περίοδο. Διότι τα σενάρια δίνουν και παίρνουν. Σας είπα, κυρία Ανδρεάκη. Είναι πολλή ανησυχία του κόσμου. Πραγματικά, ότι όντως έχει φτάσει στα όρια του, είναι μια πραγματικότητα. Πραγματικά δίνουμε όλες μας τις δυνάμεις. Έχουμε το δίκιο με το μέρος μας για να κλείσει αυτή η αξιολόγηση και επιτέλους να μπούμε στην ποσοτική χαλάρωση και να ξεκινήσει. Να σας πω και κάτι άλλο. Δεν μπορεί να βγαίνει ο Μοσκοβισή προχθές, να βγαίνει και η Κομισιόν. Άκουσα μια επίτροπο της Ευρωπαϊκής Ένωσης χθες και λέει ότι έχουν πιαστεί δημοσιονομικοί στόχοι στην Ελλάδα. Έχει προχωρήσει αρκετά η οικονομία στην Ελλάδα. Έχει πάει να σταθεί στα πόδια της η οικονομία της Ελλάδος. Τι άλλο πρέπει να κάνουμε για να πείσουμε ότι πρέπει να κλείσει και αυτή η αξιολόγηση που σας είπα δεν αφορά τα εργασιακά. Δηλαδή, τι ζητούμε στα εργασιακά? Το ευρωπαϊκό κεκτημένο. Ποιο είναι το ευρωπαϊκό κεκτημένο? Οι ελεύθερες συλλογικές διαπραγματεύσεις. Αφορά και κάτι ακόμα πληροφορίες. Τώρα, επειδή θέλω να κλείσω αυτή την κουβέντα και να την κλείσω και να είναι πλήρως αποσαφηνισμένη και σε ατομικό επίπεδο, και επειδή έχετε και ατομική ευθύνη πλέον στο Σωκράτης Βαρδάκης, στο δίλημμα το οποίο θα τεθεί μου απαντήσατε ευθέως, ότι δεν πρόκειται να απαντήσετε, δεν θα συνενέσετε στην λήψη νέων μέτρων. Καλά. Σωστά. Το κατάλαβα? Πολύ καλά, πολύ καλά. Πολύ καλά. Δηλαδή είστε από εκείνους που θα πείτε όχι, εγώ δεν προχωρώ σε. Δεν μπορείς να ψηφίσεις άλλα μέτρα, κυρία Ανδρεάκη. Δεν μπορείς. Αλλά εγώ σας είπα, για να μην φανεί και λαϊκίστικο. Μα λαϊκίστικο δεν φαίνεται. Εγώ θέλω να ακούσω μια υπεύθυνη θέση σε ατομικό επίπεδο. Δεν μπορεί ο πρόεδρος του εργατικού, ένας πρώην πρόεδρος του Εργατικού Κέντρου, ο οποίος είχε βιώσει το πετσί του αυτή την πραγματικότητα που βιώνει και ο ελληνικός λαός, να πει αύριο ότι εγώ υπαναχωρώ και δεν παίρνω τις συλλογικές συμβάσεις, που για μένα είναι ακρογωνιαίος λίθος ανάπτυξης. Από εκεί θα ξεκινήσει ο Σωκράτης ο Βαρδάκης. Αν ήμουν γιατρός, αν ήμουν δικηγόρος, και βέβαια θα βάζα και εγώ το κεφάλι μου στο τσουβάλι, όπως πιθανόν το βάλουν κάποιοι άλλοι. Οι ελεύθερες, είναι η δεύτερη φορά που λέω για κόκκινη γραμμή. Και είναι οι ελεύθερες συλλογικές διαπραγματεύσεις. Για μένα, χωρίς συλλογικές διαπραγματεύσεις, δεν μπορεί να ορθώσει ανάστημα ο ελληνικός λαός. Εδώ θα βάλω μια ανωτελεία. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια. Ευχαριστώ που είστε εδώ και έχουμε την ευκαιρία να συνομιλήσουμε για αυτά τα θέματα, γιατί είναι αυτά που ενδιαφέρουν και κατά πολύ τον κόσμο. Καλή συνέχεια, εύχομαι. Καλά να είστε.